Δηλαδή, μπορεί ο ασθενής να περιμένει για λίγο στην καρέκλα, ας πούμε, και εμείς να κάνουμε εκτός στόματος αυτή την αποκατάσταση και στη συνέχεια να την κολλήσουμε στο στόμα του ασθενούς. Θα κάνω μια γρήγορη εισαγωγή για να μπούμε λίγο στο κλίμα. Θα σας δείξω μετά μια τέτοια κατασκευή πώς γίνεται και στη συνέχεια θα το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, σίγουρα υπάρχει μια πολύ μεγάλη εξέλιξη στον χώρο των πολυμερών υλικών και στην κόλληση και στα υλικά αυτά καθ' αυτά. Δηλαδή, έχουμε υλικά σήμερα με βελτιωμένες ιδιότητες όσον αφορά την αποτριβή τους, όσον αφορά την αντοχή τους στις δυνάμεις τις μασητικές, τη συγκόλληση με τους οδοτικούς στοματικούς ιστούς. Όμως, όταν μιλάμε για οπίστιες αποκαταστάσεις, απλές οπίστιες αποκαταστάσεις πρώτης και δεύτερης ομάδας, τα προβλήματα που εξακολουθούμε να έχουμε είναι η συστολή πολυμερισμού, που είναι εγγενές πρόβλημα του ίδιου του υλικού, των συνθέτων λιπινών δηλαδή. Βεβαίως, σήμερα υπάρχουν τεχνικές και τρόποι να αντιμετωπίσουμε όσο μπορούμε τη συστολή πολυμερισμού και βέβαια να αποδώσουμε το σημείο επαφής σε απλές, πολύ περισσότερο σε εκτεταμένες αποκαταστάσεις. Όταν έχουμε μεγάλη απώλεια οδοτικών ιστών, η αχίλιος πτέρνα είναι αυτό, να πετύχουμε ένα σωστό, σφιχτό σημείο επαφής. Τα προβλήματα που μας δημιουργεί η συστολή πολυμερισμού αφορούν τόσο τους οδοτικούς ιστούς όσο και το υλικό αυτό καθ' αυτό. Και όταν λέμε τους οδοτικούς ιστούς, ξέρουμε ότι παραμένουν υποτάσσει όταν η συστολή πολυμερισμού είναι έντονη. Και επίσης από πειράματα που έχουν γίνει, εργαστηριακά πειράματα, φαίνεται ότι γίνεται μετατόπιση πρισμάτων. Όταν δηλαδή έχουμε εκτεταμένες εκεί από κοιλότητες, δεν θα πρέπει ποτέ η ρητίνη που τοποθετούμε, το στρώμα που τοποθετούμε, να συνδέει τα παρακείμενα θύματα, δηλαδή το παριακό με το γλωσσικό. Έτσι. Και γι' αυτό έχει αναπτυχθεί η τεχνική της διαστρωμάτωσης με σκοπό να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα. Τώρα, όσον αφορά τους οδοτικούς ιστούς, ουσιαστικά η συγκόλληση ανταγωνίζεται, η συστολή πολυμερισμού ανταγωνίζεται τη συγκόλληση, έτσι το ξέρουμε αυτό. Σήμερα έχουμε ικανοποιητικούς συγκολλητικούς παράγοντες, έχουμε δηλαδή συγκολλητικούς παράγοντες που δίνουν ικανοποιητικό δεσμό και με την αδαμαντίνη και με την οβοντίνη όμως κυρίως, οπότε ας πούμε με μια σωστή τεχνική τοποθέτηση υλικού αυτό μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Και το άλλο είναι ότι δημιουργούνται κενά στα όρια, ακριβώς με τη συστολή πολυμερισμού, στα όρια, στα περιφερικά της αποκατάστασης, έτσι, αρκετά μεγάλα κενά. Όταν η τεχνική που χρησιμοποιούμε είναι μονοφαστική, δηλαδή βάζουμε μια μεγάλη ποσότητα υλικού, αυτά τα κενά είναι πολύ περισσότερα σε σχέση αν τοποθετούμε διαστρωματικά το υλικό μας. Αυτή η τεχνική των έμεσων αποκαταστάσεων έρχεται να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα ακριβώς. Δηλαδή να αντιμετωπίσει και τη συστολή πολυμερισμού, διότι ουσιαστικά γίνεται η συστολή εκτός στόματος, εκτός οδοντικών κομμάτων, έτσι, του υλικού μας. Δηλαδή εκεί δεν έχουμε να παρεμβαίνει στη διαδικασία συγκόλλησης, συστολή πολυμερισμού. Και αυτό που μένει μετά να αναπτυχθεί αυτό το πρόβλημα της συστολής είναι μόνο η γωνία συγκόλλησης. Και βέβαια, ακριβώς επειδή οι αποκαταστάσεις αυτές, μιλάμε για μεγάλες βέβαια αποκαταστάσεις όπως ξαναείπα, γίνονται στο χέρι, είναι πιο εύκολο να ελέγξουμε τα σημεία επαφής, τη μορφολογία, την ανατομικότητα, έτσι. Ένα από τα πλεονεκτήματα δηλαδή, όπως βλέπετε, είναι αυτά, ο έλεγχος της συστολής πολυμερισμού, ο έλεγχος των σημείων επαφής, η ανατομικότητα. Αυτά τα υλικά, τα πολυμερή υλικά, ακριβώς επειδή είναι ίδια σύνθεση υλικά με τις ρητινώδεις γωνίες, έχουμε καλή συγκόλληση ανάμεσα στο ένθετο ή υπέρθετο που θα έχουμε δημιουργήσει εμείς και τη ρητινώδη γωνία. Οι σύγχρονες σύνθετες ρητίνες, είπαμε, έχουν πολύ καλή αντοχή στην αποτριβή, είναι περίπου ίδια το ποσοστό αποτριβής με τους οδοντικούς ιστούς και αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα των υλικών σε σχέση με τα κεραμικά υλικά. Έτσι, διότι συμβαδίζουν με την αποτριβή των φυσικών οδοντικών ιστών. Βεβαίως έχουν μικρότερο κόστος από τα κεραμικά, τις κεραμικές αποκαταστάσεις, τις αντίστοιχες. Απαιτείται λίγος χρόνος. Στη τεχνική που θα δείξω εδώ, την ημιάμεση όπως λέμε, δεν παρεμβάλλεται καν εργαστήριο. Έτσι, εκείνη την ώρα μπορούμε να το κατασκευάσουμε και το κολλήσουμε στον ασθενό μας, στο στόμα του ασθενούς μας. Και βεβαίως ένα από τα πλεονεκτήματα των πολυμερών υλικών είναι η δυνατότητα επιδιόρθωσης. Έτσι, που είναι σημαντικό πλεονέκτημα σήμερα. Η επιδιόρθωση σήμερα έχει πάρει μια άλλη έκταση γενικότερα στον χώρο, δηλαδή υπάρχουν άρθρα του 11, του 10, του 12, πολύ πρόσφατα, που μιλάνε για επιδιόρθωση αποκαταστάσεων σαν μια αποδεκτή διαδικασία, αποκαταστάσεων και αμαλγάματος και σύνθετης ρητίνης, με την έννοια της ελάχιστης αποκοπής οδοντικών ιστών και της διατήρησης των αποκαταστάσεων για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στο στόμα των ασθενών μας. Βεβαίως τα πολυμερή υλικά δεν έχουν την χρωματική σταθερότητα που έχουν τα κεραμικά, αυτό το ξέρουμε. Κατακρατούν μεγαλύτερη ποσότητα πλάκας σε σχέση με τα κεραμικά υλικά.
Και βέβαια ένα από τα προβλήματα που δημιουργείται είναι ο αποχρωματισμός ορίων, που θα έλεγα όμως αυτό το έχουν και τα κεραμικά υλικά, με την έννοια ότι ο αποχρωματισμός συμβαίνει στη ρητινώδη γωνία συγκόλλησης. Από τη στιγμή που είναι ρητίνη αυτή η γωνία, δηλαδή είναι πολυμερές υλικό, ο αποχρωματισμός συμβαίνει είτε η αποκατάστασή μας θα γίνει από πολυμερή υλικά είτε από κεραμικά. Λοιπόν, και να πάμε λίγο να δούμε περιστατικά. Έχει νόημα να χρησιμοποιούμε αυτές τις αποκαταστάσεις κυρίως σε περιπτώσεις που έχουμε τόσο μεγάλες εκτεταμένες βλάβες, όπως βλέπετε εδώ σε αυτό το γομφείο. Το δόντι είναι ζωντανό. Λοιπόν, το δόντι είναι ζωντανό και εάν θέλαμε να κάνουμε μια αποκατάσταση ολικής κάλυψης, για παράδειγμα, μια στεφάνιση αυτό το δόντι, θα έπρεπε να προχωρήσουμε σε σκόπιμη μεθοδική θεραπεία, να βάλουμε έναν άξονα, έτσι να ενισχύσουμε την ύλη του δοντιού και να προχωρήσουμε στη συνέχεια σε μια στεφάνια. Με αυτές τις κατασκευές διατηρούμε τη ζωτικότητα του δοντιού για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Έτσι, και εκμεταλλευόμαστε ουσιαστικά την ικανότητα συγκόλλησης αυτών των υλικών στους οδοντικούς ιστούς που έχουν παραμείνει. Υπάρχουν περιορισμοί βεβαίως στην παρασκευή. Όμως δεν είναι τόσο αυστηρή η παρασκευή όπως οι παρασκευές που λέγαμε για ένθετα ή επένθετα, είτε μεταλλικά είτε κεραμικά, έτσι, που τα τυχώματα έπρεπε να είναι αρκετά τροχισμένα ώστε να μπορέσει να μπει ένα ένθετο. Εδώ η διαδικασία σχηματισμού κοιλότητας είναι ουσιαστικά αφαίρεση της τεριδόνας. Θα πρέπει βέβαια ο περιορισμός μας είναι το πάχος του φύματος που παραμένει. Αυτό το πάχος πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 με 2,5 χιλιοστά. Αυτό είναι ο περιορισμός μας, έτσι, που βλέπετε στο συγκεκριμένο δόντι δεν είναι, έτσι, εκεί. Σημαίνει λοιπόν θα πρέπει να το χαμηλώσουμε αυτό το φύμα, εκεί που δεν έχουμε αυτό το πάχος, τα 2 με 2,5 χιλιοστά, και να το χαμηλώσουμε τόσο, ώστε το υλικό που θα βάλουμε στη συνέχεια να έχει αντοχή. Αυτή η ταπείνωση του ύψους πρέπει να είναι τουλάχιστον γύρω στα 2 χιλιοστά. Ναι, 2 χιλιοστά δηλαδή υλικό πρέπει να έχουμε, ώστε αυτό το υλικό να έχει αντοχή. Λοιπόν, η κοιλότητα είναι άτυπη ουσιαστικά, δηλαδή αφαιρούμε ή παλιές εμπράξεις ή τεριδόνα που υπάρχει και στη συνέχεια διαμορφώνουμε τα τυχώματα, δηλαδή να τους δώσουμε αυτή τη μικρή απόκληση που θέλουμε προκειμένου να μπαίνει ένα ένθετο, χρησιμοποιώντας μια flow routine, έτσι, για να διαμορφώσουμε τα τυχώματα. Λοιπόν, δείτε τώρα η κοιλότητα που έχει μείνει αφού αφαιρέθηκε η παλιά έμπραξη αμαλγάμου. Βλέπετε τώρα, συγγνώμη που κάθομαι μπροστά. Το πολύ σημαντικό εδώ είναι ότι, προσέξτε, περιφερικά στα όρια έχουμε παντού αδαμαντίνη. Τι βλέπετε? Αυτό είναι ένα από τα πλεονεκτήματα, ας πούμε. Εάν η κοιλότητα αυτή συγκεκριμένη είχε πολύ βαθιά κυβωτίδια, για παράδειγμα, είμαστε υπουργικά κτλ., εκεί έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη τεχνική. Έτσι, ή να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη αποκατάσταση στο συγκεκριμένο δόντι. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το πάχος. Δηλαδή χαμηλώσαμε τα φύματα, θα το δείτε και σε μια πλάγια εικόνα τώρα, χαμηλώσαμε το φύμα έτσι ώστε να έχουμε αυτό το πάχος που θέλουμε, γύρω στα 2 με 2,5 χιλιοστά. Θα το δείτε και από το πλάι. Και αυτό που κάνουμε εδώ, άμεσα μετά την Παρασκευή, είναι αυτό που λέμε άμεση κάλυψη οδοντίνης. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με συγκολλητικό παράγοντα, είτε με μια flow routine όπως βλέπετε εδώ. Δηλαδή, έχει βρεθεί από μελέτες ότι στη φρεσκοκομμένη οδοντίνη, να το πω έτσι, γίνεται πολύ καλύτερη συγκόλληση. Έτσι, με τη βοήθεια του συγκολλητικού παράγοντα και με μια ρητίνη, όπως είναι η flow αυτή η ρητίνη που βλέπετε εδώ, παρά αν έρθουμε σε δεύτερο χρόνο, δηλαδή αν κολλήσουμε μια μεταβατική αποκατάσταση και έρθουμε σε δεύτερο χρόνο να καθαρίσουμε αυτή την επιφάνεια και να κάνουμε συγκόλληση στη συνέχεια. Επομένως, αυτή η διαδικασία της άμεσης κάλυψης οδοντίνης γίνεται σε πάρα πολλές αποκαταστάσεις που στη συνέχεια πρόκειται να κολλήσουμε είτε κεραμικά είτε πολυμερή υλικά. Γιατί όχι η ελαιονομερή γωνία? Γιατί η ελαιονομερή γωνία? Εδώ αυτό δεν μπήκε για προστασία του κολφού, μπήκε για να κάνουμε μια καλύτερη συγκόλληση πάνω στην επιφάνεια της οδοντίνης. Αν θέλουμε να κάνουμε και προστασία του κολφού. Εάν θέλουμε να κάνουμε προστασία κολφού, θα βάλουμε πιο χαμηλά το στρώμα αυτό που θέλουμε ή σημειακά στο σημείο που θέλουμε. Εδώ βεβαίως, είδατε και από την ακτινογραφία, είχαμε επανορθωτική οδοντίνη, δεν χρειαζόταν να κάνουμε προστασία. Έτσι. Εάν χρειαζόταν, θα βάζαμε σημειακά η αλοϊνομερή γωνία, αν θέλαμε σε ένα σημείο, και στην υπόλοιπη οδοντίνη γύρω-γύρω θα κάναμε αυτή τη διαδικασία της άμεσης συγκόλλησης, όπως είπα. Λοιπόν, εδώ έχει χρησιμοποιηθεί μια flow routine για να γίνει άμεση συγκόλληση και συγχρόνως να διορθώσουμε και τα επικλινή εδώ, αυτά τα φύματα, τις υποσκαφές μάλλον που υπήρχαν σε αυτές τις περιοχές, ώστε να έχουμε στη συνέχεια φορά έμφαση στο ενθέτημα. Εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει
σαν μεταβατική κάλυψη της κοιλότητας, διότι αυτό το ένθετο έγινε έμεσα, δηλαδή πήραμε ένα αποτύπωμα, το στείλαμε στον τεχνίτη και μας έφτιαξε το ένθετο. Πολυμερές είναι και αυτό, θα το δείτε στη συνέχεια. Υπάρχει μια ρητίνη που λέγεται, είναι ελαστική ρητίνη ουσιαστικά, που χωρίς προετοιμασία, δηλαδή χωρίς να κάνουμε αδροποίηση, συγκόλληση κτλ., την τοποθετούμε στην κοιλότητα, φωτοπολυμερίζουμε, ουσιαστικά μηχανικά συγκρατείται σε οποιαδήποτε κοιλότητα και είναι μια πολύ εύκολη και γρήγορη λύση, χωρίς να χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε κονίες συγκόλλησης, να λερωθεί η κοιλότητά μας δηλαδή, έτσι, από άλλα υλικά. Και ερχόμαστε σε δεύτερο χρόνο λοιπόν, αφού κατασκευαστεί σε εκμαγείο το ένθετο. Βλέπετε εδώ αυτό που έλεγα προηγούμενα, το ύψος που πρέπει να έχει το πολυμερές, έτσι, στην κάλυψη των βημάτων. Εδώ δηλαδή είναι ένα επένθετο ουσιαστικά ολικής κάλυψης. Και συγκολλημένο στο στόμα. Βλέπετε αυτό το ύψος που έχουμε εδώ, τα 2 χιλιοστά και κρημαστική άποψη. Λοιπόν, ένα ακόμα περιστατικό. Εδώ βλέπετε μια εκτεταμένη πλάτη στο γομφείο και στο προγόμφιο. Δείτε αυτό το θύμα, το οποίο βέβαια είναι και υποσκαμμένο. Και εδώ είναι μετά την Παρασκευή. Εδώ το έχουμε ταπεινώσει το θύμα αυτό, ώστε να έχουμε αυτό το ύψος που λέμε να το υπερκαλύψουμε, δηλαδή να γίνει επένθετο. Στον προγόμφιο θα γίνει μια άμεση. Να, εδώ έχει μπει αλλοενωμένη σκονή, αυτό που λέγατε πριν. Έτσι. Θα γίνει μια άμεση λοιπόν αποκατάσταση στο προγόμφιο. Η διαδικασία της άμεσης αποκαταστάσεως όταν έχουμε όμορες, το ξέρετε νομίζω αυτό, είναι να τις μετατρέπουμε σε πρώτης ομάδας, δηλαδή πρώτα τοποθετείται αυτή η ποσότητα ρητίνης στην όμορη περιοχή. Και έχει βρεθεί ότι όταν γίνεται πρώτα αυτή η τοποθέτηση έχουμε καλύτερο πολυμελισμό σε όλο το όμορο κυβωτίδιο και στον Αθιένα, εκεί που είναι η δύσκολη περιοχή δηλαδή. Και στη συνέχεια γίνεται διαστρωμάτωση σαν να ήταν πρώτης ομάδας δηλαδή αυτή η κοιλότητα. Γίνεται λοιπόν η αποκατάσταση, κλείνουμε με πρόχειρη ρητίνη, αυτό που έλεγα προηγούμενα, ελαστική ρητίνη το δίπλα, αφού πάρουμε αποτύπωμα έτσι, για το ένθετό μας. Το ένθετο, όπως ήρθε από το εργαστήριο, ξανά λέω αυτό, το ύψος που πρέπει, το πάχος δηλαδή πρέπει να έχει το υλικό για να έχει ικανοποιητική αντοχή. Και στη συνέχεια στο στόμα. Λοιπόν, ένα ακόμα περιστατικό. Εδώ είναι ένας προγόμφιος, είναι πολύ συχνό αυτό, το βλέπουμε όλοι μας. Υπήρχε μια μεγάλη εγγύης απομαστική αποκατάσταση, έσπασε το παριακό φύμα, έτσι, είναι ζωντανό το δόντι. Εδώ έχει γίνει προστασία γιατί ήταν αρκετά χαμηλά, είμαστε πολύ κοντά στον κολφό. Πάλι δείτε το όριο όμως που είναι δαμαντίνη, εκτός από αυτή την περιοχή, που εδώ όμως μπορούμε να το ελέγξουμε κατά τη συγκόλληση, εκεί είναι το πρόβλημά μας, δηλαδή πώς θα ελέγξουμε την περιοχή μας. Συνήθως στη συγκόλληση βάζουμε νήμα, ώστε να ελέγξουμε καλά το όριό μας. Θα το δείτε σε ένα άλλο περιστατικό, το επένθετο. Και στο στόμα και 4 χρόνια μετά δείτε τα όρια παριακά και μαστικά. Και θα σας δείξω τώρα την ημιάμεση τεχνική αυτή που θα κάνουμε και εδώ. Αντίστοιχα ένα τέτοιο περιστατικό, μια πολύ μεγάλη έφραξη αμαλγάματος, έχει σπάσει και ένα κομμάτι δοντιού. Αυτά τα βλέπουμε καθημερινά στα ιατρεία. Μετά την αφαίρεση, εδώ είναι πανορθωτική οδοντίνη βέβαια, δεν είναι αποκάλυψη, έτσι. Μετά την αφαίρεση δείτε αυτό το όριο που λέω ότι είναι αρκετά χαμηλά. Τοποθετούμε λοιπόν ένα νήμα να ελέγξουμε την περιοχή μας και κάνουμε την άμεση κάλυψη που έλεγα προηγούμενα με τη flow ρητίνη. Και τώρα παίρνουμε ένα αποτύπωμα με αλγινικό, αυτό που θα κάνουμε και εδώ, στο οποίο αποτύπωμα θα φτιάξουμε ένα εκμαγείο σιλικόνης. Αυτή πρέπει να είναι μια σιλικόνη που είναι αρκετά σκληρή, μια σιλικόνη δείξεως δηλαδή χρησιμοποιούμε, που πίζει πολύ γρήγορα αυτό, είναι θέμα 2 λεπτών. Και έχουμε αυτό το εκμαγείο στη συνέχεια, πάνω στο οποίο εκμαγιά και εμείς θα κάνουμε την αποκατάστασή μας. Έτσι δηλαδή χτίζουμε τη ρητίνη. Στο στόμα, πολλές φορές έχουμε τέτοια κενά, όταν το μεταφέρουμε στο στόμα, που ή μπορούμε να τα διορθώσουμε, ή αν δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλα θα καλυφθούν με τη ρητινώδη γωνία, στη συνέχεια που θα χρησιμοποιήσουμε. Γίνεται η προετοιμασία της κοιλότητας, στη συνέχεια, δηλαδή ανδροποίηση, συγκόλληση, κανονικά και το ένθετο κολλημένο στο στόμα. Τι γωνία θα χρησιμοποιήσουμε για να συγκολλήσουμε αυτά τα ένθετα? Εννοείται ότι θα χρησιμοποιήσουμε μια ρητινώδη γωνία. Έχει πολλά πλεονεκτήματα αυτή η γωνία σε σχέση με τις συμβατικές, έτσι, και όταν μιλάμε για πολυμερή υλικά, αυτό ταιριάζει να χρησιμοποιήσουμε, πολυμερή υλικά και οδοντικούς ιστούς. Βεβαίως έχουμε και εδώ συστολή πολυμερισμού, είναι το πρόβλημα των πολυμερών υλικών, όπως έλεγα προηγούμενα. 3 τύπους γωνιών ρητινοδών μπορούμε να διακρίνουμε. Τις ρητινώδεις γωνίες που ταιριάζουν με ένα συμβατικό συγκολλητικό παράγοντα, δηλαδή που θα γίνει ανδροποίηση,
ενεργοποίηση των οδοντικών ιστών και στη συνέχεια συγκολητική ρητίνη και στη συνέχεια θα βάλουμε τη ρητινώδη γωνία. Υπάρχουν οι γωνίες που χρησιμοποιούν αυτοανδροποιούμενους συγκολητικούς, δηλαδή δεν κάνουμε ανδροποίηση στους οδοντικούς ιστούς, παρατοποθετούμε κατευθείαν τον αυτοανδροποιούμενο, όπως είναι η Πανάβια για παράδειγμα. Και πρόσφατα έχουν κυκλοφορήσει και αυτές οι αυτοσυγκολούμενες ρητινώδεις γωνίες που δεν κάνουμε τίποτα στην επιφάνεια των οδοντικών ιστών. Έτσι προτείνεται τουλάχιστον. Λοιπόν, για αυτές τις τελευταίες γωνίες, επειδή πολλές εταιρείες έχουν βγάλει τελευταία και λέγονται πάρα πολλά, δείχνουν μια πολύ καλή συμπεριφορά στην οδοντίνη. Έτσι, δηλαδή, έχουμε μια πολύ καλή συγκόλληση στην οδοντίνη, αλλά έχουμε προβλήματα στη συγκόλληση με την αδαμαντίνη. Και γενικώς, επειδή ο καλύτερος δεσμός που έχουμε στη διάθεσή μας σήμερα είναι αδροποιημένη αδαμαντίνη με ρητίνη, έτσι, όπου έχουμε αδαμαντίνη, καλό είναι να αδροποιούμε προηγούμενα. Ακόμα δηλαδή και με αυτούς αδροποιούμενους συγκολητικούς παράγοντες, όταν υπάρχει αδαμαντίνη, κάνουμε αδροποίηση στην αδαμαντίνη πρώτα και στη συνέχεια εφαρμόζουμε τον αυτοαδροποιούμενο συγκολητικό παράγοντα. Κάποιες εργασίες που αφορούν αυτές τις αυτοαδροποιούμενες, τις καινούριες ρητινώδεις γωνίες, φαίνεται ότι έχουν μια ικανοποιητική συγκράτηση, παρόμοια με αυτή της Πανάβια που ξέραμε, η οποία συνδυάζεται με αυτοαδροποιούμενο συγκολητικό παράγοντα, όπως σας είπα. Φαίνεται όμως ότι σε αυτές τις αυτοαδροποιούμενες, όταν χρησιμοποιήθηκε προηγούμενα και συγκολητικός παράγοντας, είχαμε μια καλύτερη συμπεριφορά σε σχέση με το να τη χρησιμοποιήσουμε μόνη της στην γωνία. Έτσι. Και επειδή, όπως είπα προηγούμενα, παρουσιάζουν προβλήματα στη συγκόλληση με την αδαμαντίνη, είναι καλό να προηγείται ανδροποίηση της αδαμαντίνης, να μπαίνει ένας συγκολητικός παράγοντας και στη συνέχεια η ρητινώδης γωνία. Και τέλος πάντων, πριν γίνουν πιο πολλές κλινικές μελέτες που να μας δείχνουν για αρκετό χρονικό διάστημα τη συμπεριφορά τους, καλό είναι να μην επιλέγουμε τέτοιες γωνίες, αυτοσυγκολούμενες δηλαδή, όταν έχουμε αδαμαντινικά όρια και να κάνουμε κανονικά τη διαδικασία της συγκόλλησης. Έτσι, και εκεί που έχουμε αδαμαντίνη. Και μια κλινική μελέτη, η οποία είναι μελέτη 11 χρόνων, έχουν πολύ μεγάλη σημασία να βλέπουμε τις μελέτες και όχι μόνο τα εργαστηριακά δεδομένα, διότι στα εργαστήρια βλέπουμε βεβαίως συμπεριφορές υλικών, αλλά κάτω από συνθήκες αποσπυρωμένες από το εντός εισαγωγικών, που διαφέρουν πολύ από τις πραγματικές συνθήκες που συμβαίνουν στη σωματική κοιλότητα. Λοιπόν, εδώ είναι μια μελέτη που συγκρίνει άμεσες και έμεσες αποκαταστάσεις 11 χρόνια μετά. Βεβαίως είναι παλιά μελέτη, που σημαίνει τα σκευάσματα των ρητινών ήταν τα παλιότερα, έτσι δηλαδή ήταν υβριδικές τουλάχιστον σύνθετες ρητίνες. Σήμερα χρησιμοποιούμε μικρο ή νάνο υβριδικές με πολύ καλές συμπεριφορές και στα πρόσθετα και στα οπίστια δόντια. Λοιπόν, αυτά τα αποτελέσματα έδειξαν λοιπόν ότι από τις 56 απλές εμφράξεις, όχι ένθετα ή επένθετα, χρειάστηκαν επιδιόρθωση το 16% η αντικατάσταση των άμεσων αποκαταστάσεων, ενώ από τις υπόλοιπες είχαμε το 30% ήταν καλές και το 70% αποδεκτές. Δηλαδή ήταν αποκαταστάσεις που μπορούσαν να παραμείνουν στο στόμα, όπως ήταν. Έτσι, έστω και καλές με μικροπροβλήματα, δηλαδή στα όρια συνήθως. Από τα ένθετα, πάλι χρειάστηκε επιδιόρθωση ή αντικατάσταση το 17% περίπου, τα υπόλοιπα είχαν μια αποδεκτή συμπεριφορά. Βεβαίως, πιο έντονα τα προβλήματα στους γομφίους σε σχέση με τους προγόμφιους, και αυτό έχει να κάνει με τις δυνάμεις που δέχονται τα δόντια. Έτσι. Από αυτή τη μελέτη, τέλος πάντων, φαίνεται ότι δεν υπήρχε στατιστικά σημαντική διαφορά μεταξύ άμεσων και έμεσων αποκαταστάσεων από πολυμερή υλικά στα στόματα των ασθενών μας. Άλλη μια μελέτη, 6 ετών εδώ, η αποτυχία ήταν της τάξης του 5% στα ένθετα και επένθετα, δηλαδή μια καλή συμπεριφορά είχαν. Τώρα, οι μελέτες που έχουν πιο λίγα χρόνια, δηλαδή στον ένα χρόνο, δεν περιμένουμε ιδιαίτερες αποτυχίες σε αποκαταστάσεις, έτσι, ούτε άμεσες ούτε έμεσες. Δηλαδή και αυτό το ποσοστό θεωρώ ότι είναι πολύ για ένα χρόνο μετά να έχουμε τέτοιο ποσοστό αποκατάστασης που φαίνεται εδώ. Σε μια τρίχρονη μελέτη που έχουν χρησιμοποιηθεί όρμοσες και νανοϊβριδικές σύνθετες ρητίνες, είχαμε μια πολύ καλή συμπεριφορά. Αυτό που σας είπα ότι τελευταία οι νανοϊβριδικές σύνθετες ρητίνες χρησιμοποιούνται με πολύ καλή συμπεριφορά και στα οπίστια δόντια. Διότι έχουμε ικανοποιητική αντοχή και μια δυνατότητα να φτιάξουμε μια πολύ καλή επιφάνεια στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτά ήταν για την παρουσίαση. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Ναι. Αυτό μας είπατε γενικά για προστασία του κορφού για την παρασκευή μας ισχύουν και τις πορσελάνινα ένθετα ή εκεί είπαμε... Για τα πορσελάνινα ένθετα χρειαζόμαστε μια πολύ αυστηρή παρασκευή ορίων, έτσι, πολύ αυστηρή παρασκευή ορίων. Εκεί για να κάνουμε ένα επένθετο φύματος, έτσι, πρέπει να παρασκευάσουμε περιφερικά το φύμα, είναι τελείως άλλη παρασκευή, δεν έχει σχέση με αυτό. Εδώ είναι άτυπη η παρασκευή μας, ουσιαστικά αφαιρούμε τεριδόνα,
Έτσι, ελέγχουμε το πάχος των θυμάτων και όπου χρειάζεται ταπεινώνουμε το θύμα για να υπερκαλυφθεί με το υλικό που πρέπει να έχει ένα πάχος και να αντέχει στις μαστικές δυνάμεις. Κάτω από την flow μπαίνει συμβολητικός. Βεβαίως, γίνεται κανονικά η συγκόλληση. Δηλαδή, ανδροποίηση, εάν χρησιμοποιούμε ένα συγκολλητικό συμβατικό, ανδροποίηση, primer, συγκολλητική ρητίνη και στη συνέχεια μπαίνει flow. Έτσι, κανονικά θα κάνετε τη συγκόλληση. Γίνεται συγκόλληση με flow, Όχι συγκόλληση με flow, συγκόλληση θα γίνει με ρητινώδη κονία. Λέω ότι θα χρησιμοποιήσουμε για την άμεση κάλυψη οδοντίνης, αυτό που είπα, ή σκέτο συγκολλητικό παράγοντα, υπάρχει αυτή η τεχνική. Δηλαδή, μόνο τη διαδικασία της συγκόλλησης. Μέχρι τη φάση που πολυμερίζουμε το συγκολλητικό παράγοντα. Ή θα τοποθετηθεί και ένα στρώμα flow, εάν θέλουμε να διορθώσουμε τυχώματα έτσι, που έχουμε προσκαθέσει. Η ρητινώδης κονία λέτε. Ότι πρέπει να είναι διπλού πολυμερισμού. Ναι, ναι. Ορίστε. Αυτές οι παρουσίες έχει κάνει με τις κατασκευές άμεσα μία στιγμή στο στόμα, έτσι. Ναι, το τελευταίο ήταν που σας έδειξα έτσι. Τα προηγούμενα ήταν πολυμερή ένθετα που πήρες αποτύπωμα, το έστειλες στο τεχνίτη σου και το φτιάξαμε ένα πολυμερές ένθετο. Στον χρόνο που χρειαζόμαστε λίγο να το κατασκευάσουμε στο στόμα. Αν έχω καταλάβει καλά, κάνουμε το αποτύπωμα με τις πολυμερές, γυρίσουμε, βγάζουμε το φαΐο με την. Ναι, δηλαδή αφήνετε τον ασθενή σας, αν έχετε βάλει και flow ρητίνη, μπορεί να πάει και στο σαλόνι να κάτσει ο άνθρωπος μισή ώρα. Η παρουσία όμως σάλιου στο flow θα δημιουργήσει πρόβλημα. Ναι, στη συνέχεια, σε αυτή την επιφάνεια, ή πρέπει να κάνουμε μια αεροαποτρυπή, αν έχετε στα ιατρεία σας αεραμπράσιο,